Άννα Μαριά, έχεις καταλάβει τι κάνει έναν άντρα? Πολλά πράγματα. Πολλά. Να σου πω το βασικότερο. Για πες. Το βασικότερο του άντρα είναι η υπομονή. Πρέπει να έχει υπομονή για να καταφέρει να ανταπεξέλθει στις περιέργειες της γυναίκας. Πρέπει. Ακριβώς. Χρειάζεται υπομονή. Πέρα από την υπομονή όμως, χρειάζονται και άλλα πράγματα. Χρειάζεται θάρρος. Χρειάζεται αυτοσυγκράτηση. Να βάζει βαθιά το χέρι στην τσέπη, να μην τσιγκούνεις. Σάβα μου, τι έχεις πάθει? Τι έχω πάθει, σου εξηγώ λοιπόν τι χρειάζεται να έχει ένας άνδρας. Πρώτον, για να είναι ο τέλειος άνδρας και να μπορεί να ανταπεξέλθει σε μια δύσκολη κοινωνία γεμάτη γυναίκες. Ναι, εγώ λέω να τα αφήσουμε αυτά και να γυρίσουμε στο Σάβα. Στο Σάβα που όλοι ξέρουμε. Δεν καταλαβαίνω τι έχεις πάθει σήμερα. Μιλάω πολύ, Οκ, εντάξει. Θα σου πω λοιπόν τι έχει ο Σάββας για να καταφέρει να ανταπεξέλθει σε αυτό το δύσκολο κόσμο γεμάτο γυναίκες, τα υπέροχα αυτά πλάσματα που τα λατρεύω. Πρέπει ο άνδρας να είναι αυθόρμητος. Χρειάζεται αυθορμητισμό. Αυτό είναι το όπλο του άνδρα. Και αυτοπεποίθηση θα προσθέσω. Ωστόσο. Ρε εσύ Σάβα, τι θα ήταν οι άντρες χωρίς τις γυναίκες? Σίγουρα πιο πλούσιοι. Οκ. Στο δίνω. Ευχαριστώ πολύ.